Γνώση. Πίστεψε στις ψεύτικες ειρήνες που υποσχέθηκαν ότι θα τον βοηθήσουν. Να ποια είναι η βοήθεια. Το χαρτί της κατάσχεσης. Αν δεν πληρώσει το πρόστιμο των 70 εκατομμυρίων, χάνει το σπίτι του. Δεν θα πάρουν το σπίτι. Θα σκοτώσουν 100 άτομα. Σοβαρά μιλάω. Θα σκοτώσουν. Έχω και τα πάντα έχω. Τα δυναμίτια έχατα. Απελπισμένοι, αβοήθητοι, ξεχασμένοι από όλους, τριγυρνούν σαν φαντάσματα στους 4 τοίχους που έχτισαν με τον ιδρώτα τους και περιμένουν το τέλος. Τον τελευταίο καιρό, μάλιστα, αυτό το τέλος το περιμένουν μέσα στο σκοτάδι. Εδώ και 3 μήνες τους έκοψαν και το ρεύμα. Όλοι ψυχολογικά προβλήματα έχουν με αυτό εδώ το σπίτι. Δηλαδή, τι θέλουν αυτοί. Να μας καθαρίσουν τελείως. Ο πολίτης λέει ότι δεν έχει δικαίωμα η αστυνομία να δράσει δεν επεμβαίνει έτσι. Κοιτάξτε, το δικαίωμα δεν έχει, είναι για να το λένε σε εμάς αυτοί. Κάνουν πολλά δικαιώματα δεν έχουν, αλλά πολλά κάνουν. Ξέρετε τι έγινε μέσα στο τμήμα. Η κυρία αυτή που είχαν συλλάβει έπαθε επιληψία και γύρισε η γλώσσα της. Ξέρετε, μας είχαν αστυνομικό, αν άνοιξε την πόρτα για να δώσουμε βοήθεια, έκλεισε την πόρτα και λέει στα κρατούμενοι. Πήγαμε να σπάσουμε τις πόρτες. Λέω και σκυλίνα ήτανε, θα το είχα σεβαστεί. Και όμως μας έκλεισε την πόρτα και με μια πάθεια λέει είσαστε κρατούμενοι, λέει. Σοβαρά λέω, γύρισα και βγήκε ο κύριος Μουστόπουλος απ' έξω, τον φωνάξαμε μέσα επειδή ήξερε από αυτά. Της άνοιξε τη γλώσσα και της έβγαλε τη γλώσσα έξω. Καταλαβαίνετε. Σαν να ήμασταν τρομοκράτες μας είχαν μέσα. Δεν μας αφήναν να μιλήσουμε. Αυτό είναι. Έπαθε επιληψία και δεν άφηνε να το και γύρισε η γλώσσα της. Στο τσάκι του ήρθε αστυνοφόρο και την πήραν αστυνοφόρο. Και αυτό και τον κύριο που χτυπάνε μέσα. Ο κύριος θα τους κάνει ουσουλίνη μέσα και τον είχαν μέσα τον άνθρωπο. Καρδιά έχει, ζάχαρο έχει. Τι άλλο θέλανε. Και δεν ξέραν την αρχή γιατί δεν τους αφήναν τουλάχιστον τα 2 γιορτά. Πήραν 15, θα πήραν 13. Τι θα χάρανε δηλαδή. Αλλά ήταν ξεπίνητες αυτό για να μπορούν να τρομοκρατήσουν, να νομίζουν ότι τα αυθαίρετα είναι μια υπόθεση η οποία θα την κερδίσει η πολιτεία. Κάνουν λάθος. Τα αυθαίρετα είναι η Ελλάδα. Είναι 500.000 Έλληνες εγκλωβισμένοι σε προστήματα παράνομα, τα οποία φτάνουν μέχρι 300 εκατομμύρια σε 70 τετραγωνικά σπιτάκια. Καταλαβαίνετε. Χωρίς ρέμα. Μα το δίκαιο, πάντα δίκαιο. Παντού δίκαιο έχουμε. Σημασία ξέρετε δίκαιο. Ότι δεν δικαιωνόμαστε. Αυτό έχει σημασία. Εδώ και λέτε αυτός ο κύριος ήρθε και αυτός ο κύριος που βλέπετε έχει καρδιά, έχει ζάχαρο. Ουσουλίνη έκανε μέσα εκεί πέρα στο αυτό, 6 ώρα, κάθε 6 ώρα. Επιτέθηκε όμως στην αστυνομία. Τι να επιτεθεί αυτό, δεν μπορεί να περπατήσει ο κύριος. Ξέρετε, εμείς το κουβαλάγαμε. Τι λέτε τώρα, απαιτηθεί αυτό στην αστυνομία. Δεν μπορεί να περπατήσει, είναι ανάπηρος. Τον πέραμε από το χέρι και τον βγάζαμε έξω. Δεν μπορώ να φανταστώ όμως ότι η αστυνομία διάλεξε μέσα από. Μα κοιτάξτε, στον καζόν τον έχουν. Το βλέπετε στον καζόν. Δεν τον έχουμε μέσα στον δρόμο. Κακώς κάκιστα τον μεταφέρουν έτσι. Ήρθαν και πιάσανε αυτούς που ήταν πάνω στον καζόν και αυτοί που κοιτάγαν. Κακώς κάκιστα τον πηγαίνουν έτσι. Δεν υπάρχει την κυρία αυτή. Αυτή η κυρία έχει πίεση και έχει την καρδιά της, παίρνει φάρμακα. Πήραν εκεί μέσα, την βάλα μέσα. Αυτή η κυρία που βλέπετε εδώ πέρα, αυτή την κυρία έπαθε επιληψία και αντί να πεταχτεί ο αστυνομικός να τη βοηθήσει, λέει σας κρατούμε και μου κλείνει την πόρτα. Και επειδή είχε μέσα τα χημικά αυτά και έτουσαν τα μάτια σου μέσα στο κελί. Τούσαν τα μάτια σου, λέω άνοιξε την πόρτα να πάρουμε λίγο αέρα. Λέω τρομοκράτης είμαστε. Όχι κυρία μου το κλείνει εκεί πέρα, ούτε συζήτηση δεν θέλανε. Τα κινητά μας θέλανε να πάρουν. Αν μπορεί να μιλάμε με κανέναν. Τι λέτε με τώρα. Αντινομάρχης είμαι εγώ και δεν μπορούσα να μου αφήσουν εμένα το κινητό μέσα και μου λένε πάρω και το κινητό από τα χέρια. Το κινητό βέβαια εντάξει, μπορούν να το παίρνουν σε μα συγγνώμη, μπορώ να κάνω ένα τηλέφωνο, δηλαδή να χρειαστώ εκεί πέρα να κάνω. Και σας λέω, όλο αυτό το σκηνικό έγινε για ένα λόγο και μόνο. Δεν μπορεί να έχει. Για ένα λόγο. Μα αντινομάρχης είμαι τώρα, δεν είμαστε εμείς τρομοκράτες και αυτό. Είπαμε αφήστε μας για λίγο γιατί πάντα ξέρουμε, έχουμε πάει κι άλλα αυτό φορά και ξέρουμε. Υπάρχει μια ήπια αυτή εκεί πέρα. Εγώ δεν λέω τίποτα. Δεν είχαμε κανένα δίκημα. Προστατεύσουμε τις οικογένειες πήγαμε. Καστεύω την οικογένεια σας. Αλλά μου λέτε ότι είστε κρατούμενος εκείνη την ώρα, είσαστε κρατούμενος. Κρατούμενος είμαι, αλλά όταν είσαι κρατούμενος, μισό λεπτό. Δεν υπάρχει. Έτσι, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Ούτε νομάρχης, ούτε αντινομάρχης, ούτε τίποτα. Συγχωρέστε με λίγο. Έχουμε πάει κι άλλα αυτό φορά. Ήταν η συμπεριφορά της διαφορετική. Αυτή τη φορά είχαν μεγάλο ζήλος. Δηλαδή προσπαθήσανε να περάσουν σε ένα μήνυμα εμάς. Είναι γελασμένοι κύριοι. Αυτή τη στιγμή 500.000 οικογένειες είναι στο έλεος του Θεού. Παράνομα αυτή τη στιγμή η πολιτεία. Εσείς τι κάνετε, εμείς αγωνιζόμαστε εδώ και 6 χρόνια. 6 χρόνια η πολιτεία μας λέει ψέματα. Οι υπουργοί βγαίνουν στις τηλεοράσεις και λένε ότι θα δικαιωθούμε, έχουμε δίκαιο πριν 2 χρόνια και μας λένε ψέματα. Και πρέπει να ντρέπονται γι' αυτό. Προσφυγές δεν έχετε κάνει. Αυτά θα κάνουμε τώρα. Θα σας κρατήσει ένα κύριε Λαχανά εκεί στο τμήμα. Μαζί όλοι 15 άτομα. Και τι έγινε μετά. Θα σπάνε τώρα μέσα. Μας πήγαμε αυτόφορο χτες, το μεσημέρι, το απόγευμα ξεπερδέψαμε και το Σάββατο έχουμε. Πήραμε τρίμερο. Γιατί βλέπω ο κύριος Λαχανάς έχει και σημάδια που τη. Σημάδια. Θέλετε να δείτε σημάδια. Εδώ κοιτάξτε. Εδώ κοιτάξτε. Βλέπει ο φαγκός. Βλέπετε σημάδια. Γύρω-γύρω η πλάτη μου έτσι είναι όλες.
Μα τι λέτε τώρα για σημάδια, μας απίσαν στο ξύλο τώρα, τι λέτε τώρα. Βλέπετε που δεν τα λένε εκεί πέρα και βάλανε αυτά που θέλουν. Βάλανε τις κάμερες, τις κυνηγάγανε, δεν τις αφήνανε. Αυτοί ξέρουν τι κάνουν. Ο ένας κυνηγάει τις κάμερες και άλλος κυνηγάει τα. Τώρα. Για να μην παίρνει. Ας μην μας λένε εμάς ότι θέλουν. Ήδη πολύ συγκεντρωμένοι εκεί στα δικαστήρια. Καλό μεσημέρι, Σωτήρη. Καλό μεσημέρι, Αλεξία. Πράγματι, σήμερα συγκεντρώθηκαν εδώ γύρω στους 200 Ρωσοπόντιους, όπως συνηθίζουμε να τους λέμε εμείς. 200 πόντιοι συνάνθρωποι μας. Ελληνοπόντιοι. Ελληνοπόντιοι. Καλά κάνετε και με διορθώνετε. Εγώ απλά λέω τον όρο που χρησιμοποιούμε εδώ λάθος. Συγκεντρώθηκαν λοιπόν περίπου 200 Ελληνοπόντιοι εδώ στα δικαστήρια της Οδού Ευελπίδων. Ήταν η ημέρα όπου θα εκδικαζόταν το αυτόφορο για 15 ανθρώπους οι οποίοι συνελήφθησαν στον Ασπρόπυργο την περασμένη Τετάρτη. Τελικά το δικαστήριο πήρε αναβολή για τις 7 Ιουλίου. Όμως θα ήθελα, μια και έχουμε την ευκαιρία να έχουμε δίπλα μας τον Αντινομάρχη Ανατολικής Αττικής, τον κύριο Παναγιώτη Γρηγοριάδη. Να θυμίσουμε τι συνέβη, Σωτηρή, για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές. Είχαμε επεισόδια πριν από 3-4 ημέρες στον Ασπρόπυργο, στην Εθνική Οδό, συμπλοκές με τους κατοίκους ιδιοκτήτες των αυθαιρέτων και τις δυνάμεις στο ΜΑΤ. Είναι οι εικόνες που βλέπουμε τώρα από τα επεισόδια που είχαν σημειωθεί εκείνες τις ημέρες, όταν είχαν προσπαθήσει να καταλάβουν το οδόστρωμα σε ένδειξη διαμαρτυρίας, καθώς δεν τους δίνεται ρεύμα, δεν τους δίνεται στα αυθαίρετά τους νερό, ενώ βρίσκονται στην κατοχή τους εδώ και 10 χρόνια και έχουν και δεχτεί και πολλά πρόστιμα. Ακριβώς. Θα ήθελα λοιπόν, μια και έχουμε την ευκαιρία, να έχουμε έναν από τους πιο σημαντικούς ανθρώπους σε ό,τι αφορά τους αγώνες των Ελληνοπόντιων, τον Αντινομάρχη Ανατολικής Αττικής, τον κύριο Παναγιώτη Γρηγοριάδη, να μας δείξει τι συνέβη εκείνη την ημέρα και θα καταλάβετε αμέσως τι εννοώ να μας δείξει. Κύριε Γρηγοριάδη, θα μας πείτε τι συνέβη, αν σας χτυπήσαν όταν έγινε η σύλληψή σας. Θα μας δείξετε καταρχήν αν έχετε χτυπήσει. Έχω χτυπήσει και εγώ εδώ πέρα. Όλο το κορμί είναι μαύρο από το ξύλο. Αλλά αυτό το ξύλο νομίζω ότι εμείς οι Έλληνες του Πόντου δεν χάσαμε ποτέ μάχη. Είμαστε ένας περήφανος λαός. Κανένας δεν μπορεί να μας ταπεινώσει και να μας ξεφτιλίζει. Και το παιδί, οι γιαγιάδες, παππούδες χτυπήσανε, προσπαθώντας να μας φοβερήσουν, νομίζουν να φοβηθούμε. Δεν γνωρίζουν όμως την ιστορία μας ότι σε καμία περίπτωση εξορίες και γενοκτονίες δεν κάναμε ποτέ πίσω. Οι Έλληνες του Πόντου είναι περήφανος λαός. Θα ξεσηκωθούμε, θα επαναστατήσουμε και δεν πρόκειται να αποχωρήσουμε σε αυτή τα δίκαια αιτήματα των αδελφών μας Ελλήνων του Πόντου. Διότι η πολιτεία το μόνο που έκανε εδώ και τα 6 τελευταία χρόνια που ασχολούμαστε με το αντικείμενο είναι να μας εμπέζει, να λέει ψέματα και να θεωρεί ότι εμείς θα υποκύψουμε και θα εξοντώσουμε τις οικογένειες των Ποντίων. Μιλήσατε για πόλεμο όμως, τι εννοείτε όταν λέτε πόλεμο? Όταν λέω πόλεμο εννοώ αληθινό πόλεμο, γιατί όταν καταστρέφεται η αξιοπρέπειά σου και τα δικαιώματά σου, δεν υπάρχει λόγο ύπαρξή σου. Όταν έχεις 100 εκατομμύρια πρόστιμο και έχεις 4 παιδιά και αυτά τα πρόστιμα. Πιστεύω ότι οποιοδήποτε πολίτη σήμερα ακούσει ένας εργάτης που έφτιαξε ένα σπιτάκι, που πλήρωσε διπλάσιο το σπίτι, ήδη πλήρωσε το διπλάσιο σπίτι, και κέρδισε το δημόσιο πάνω από 100 δις από αυτά τα αυθαίρετα που λένε αυθαίρετα αυτοί οι κύριοι, σαν εισφορά από το ΦΠΑ, από τα υλικά, από θέσεις εργασίας, αντί να πει και να έβγε σε αυτούς τους ανθρώπους